Τι έχουμε εδώ, φίλες και φίλοι, γεια σας. Σήμερα θα δούμε ένα προϊόν. Τι είναι? Τρόμπα αυτοκινήτου. Θα το κάνουμε ένα πολύ γρήγορο unboxing, γιατί θέλω να κάνω δουλειά. Πρέπει να γεμίσω λίγο την ρόδα του αυτοκινητού, η οποία έχει γίνει πίτα, και γι' αυτό το πήραμε. Για να δούμε λοιπόν τι θα δούμε. Τι έχει συσκευασία? Την ίδια την τρόμπα, το σωλήνα, ένα manual, το οποίο ξέρετε δεν χρειάζεται, και σαφώς φυσικά έχει και το καλώδιο φόρτισης του μηχανήματος. Εδώ μπριζάκι αυτοκινήτου και USB, φοβερό, τέλειο. Θα τα αφήσουμε λίγο στην άκρη. Και εδώ έχουμε διάφορα ανταπτοράκια για να γεμίσουμε λάστιχο, να γεμίσουμε μπάλες και τα λοιπά. Λοιπόν, από εδώ λοιπόν είναι που θα βάλουμε το ακροφύσιο εδώ. Για να δούμε όμως από που ανοίγει. Μάλλον από κάπου εδώ. Έχει και φως για το βράδυ, αν χρειαστούμε κάτι. Λοιπόν, τέλεια. Περίμενα κάτι καλύτερο και όχι μια απλή ταινία να καλύπτω τα κουμπιά για να μην χάνουμε μπαταρία. Λοιπόν, για να δούμε. Έχουμε μπαταρία. Σούπερ. Είναι φορτισμένο. Όπως βλέπετε εδώ μας δείχνει ότι η μπαταρία είναι γεμάτη και μας δίνει επιλογή να βάλουμε το ποδηλατάκι. Με το mode επιλέγω και βάζουμε μηχανή, αυτοκίνητο και μεγάλο αυτοκίνητο. Τώρα νομίζω το δικό μας θα μας είναι αρκετό σε αυτή την επιλογή. Για να δούμε λοιπόν, να το συνδέσουμε στη ρόδα μας που έχει μείνει κάπως έτσι. Λοιπόν, όπως βλέπουμε, το ασφαλίσαμε εδώ, ανοίγοντας αυτό εδώ το μοχλό, βάζοντας την υποδοχή στο λάστιχο και κλείνοντάς το ασφαλίζει, δεν ξαναβγαίνει. Και πάμε να δούμε τι θα δούμε. Κουνιέται λίγο, θα το αφήσουμε εκεί να δούμε τι θα μας δώσει και πόση ώρα θα κάνει.